χαιρετώ τους εταίρους του Spearfishing Forum. Θα περιγράψω ένα ψάρεμα κέφαλου στην βιοπεριοχή των Κάτω Φανών για τους ρέκτες του είδους της μπάφας. Σήμερα Τρίτη, ημέρα της Μεγάλης Καραμπόλας, βρισκόμαστε στον κάβο των Κάτω Φανών, όπου αυτή την περίοδο μαζεύονται οι μπάφες για την αναπαραγωγική τελετουργία. Τις κυνηγάω εδώ και 25 χρόνια με ένα κατοστάρι όπλο που έχει βέργα μήκους 1,50 εξάρα, και κάτι που με διαφοροποιεί από τους άλλους ψαροκυνηγούς είναι ότι εδώ και τουλάχιστον μια δεκαετία δεν χρησιμοποιώ σταθερά βάρη στη ζώνη, αλλά διαλέγω μια πλάκα μόλις βγω, την οποία τη στερεώνω σε ένα σύστημα 2 ζωνών, και έχω και ένα βαρύδι πλάτης πετάκυλο κολλημένο με κόλλα φουσκωτού. Θα κυνηγήσω με σταθερές ενέδρες. Ο άνεμος, η θάλασσα είναι γύρω στα 5 μποφόρ. Είναι ιδανικότερες συνθήκες.